Δείξε λίγο πρώτα εμένα. Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα τέρας. Κοιτάξτε, πρώτα σας πρέπει τέτοιο. Εντάξει, κάνετε ένα, έτσι, αυτό και στο τέλος βάζετε ένα τέτοιο. Και κοιτάξτε πώς γίνεται. Μια κολοκύθα θέλει να πει. Ναι, βάλτε μια Λοιπόν, κολοκύθα. καταρχήν θέλουμε να μας δείξεις πώς κάνουμε το χιονάνθρωπο τέρας. Το χιονάνθρωπο κάνεις έτσι Χιόνι, και μια κολοκύθα. τετράγωνο χιόνι και μια κολοκύθα. Ναι. Αλλά μπορείτε να μας πείτε γιατί είναι κόκκινο. Επειδή όταν βρέχει, Ναι. κοιτάξτε, το χιόνι όταν βρέχει είναι κόκκινο επειδή και μετά γίνεται αλλιώς. Να, κοίτα, μετά πεθαίνει. Και εγώ παίρνω όλες τις μπάλες που έχει και μπορώ να κάνω αυτό το πράγμα. Να βαράω. Να, βλέπετε. Λοιπόν, καταρχήν θέλουμε να μας πεις πώς μπορούμε να μπούμε με τους φίλους μας online με το κινητό. Πρέπει να έχετε το ίδιο ίντερνετ. Και κοιτάξτε εδώ πέρα τι έχω κάνει. Δεν φαίνεται καλά, δεν φαίνεται καλά. Εδώ είναι ο χώρος που φιλοξενείς τα ζόμπι και τα... που φιλοξενώ το τέρατά μου. Τι ρε QC? Ναι. Συγγνώμη, ήταν ένας φίλος. Συνεχίζουμε με το YPKK. Αλλιώς, κοιτάξτε, κάνετε έτσι, βάλετε αλλιώς όμως. Δεν ξέρω τι. Λοιπόν, θα κάνουμε και άλλα βίντεο, αλλά θα τα κάνουμε πρωί για να μπορείτε να τα δείτε. Να φαίνεται πολύ καλά. Τι είναι αυτό τώρα? Είμαστε High on Best και Drag Paste.